Πριν από λίγο η πολιτική άμυνα ανακοίνωσε ότι αναβαθμίζει όλες τις οδηγίες για την ασφάλεια όλων των πολιτών σε όλη την επικράτεια και τονίζουν οι δημοσιογράφοι εδώ ότι οι πηγές από το Υπουργείο Άμυνας κάνουν λόγο για πιθανότητα να πληγεί όλη η επικράτεια. Πριν από ένα τέταρτο αναχαιτίστηκαν 10 ρουκέτες της οργάνωσης από πάνω από την Χάιφα και υπάρχουν και αναφορές για πυρκαγιά κοντά στο χώρο του Πανεπιστημίου, σε ακατοίκητη ζώνη. Στις 7 το απόγευμα σημειώθηκε ένα χειρουργικό χτύπημα των Ισραηλινών στο κέντρο της Βηρυτού. Ο στόχος ήταν ο Άλι Κάρκι, που θεωρείται το νούμερο 3 της οργάνωσης, αλλά από το Λίβανο αναφέρεται ότι η επιχείρηση μάλλον δεν πέτυχε τον σκοπό της. Για πρώτη φορά ο εκπρόσωπος του στρατού σε σημερινή του ανακοίνωση υπενόησε ότι επίκειται μια χερσαία επιχείρηση στο Λίβανο. Ο Νετανιάου δηλώνει ότι η επόμενες ημέρες θα είναι περίπλοκες. Ο Γκάντς από την αντιπολίτευση έχει δηλώσει ότι και εκείνος και η παράταξή του θα στηρίξουν την απόφαση της κυβέρνησης για χερσαία επιχείρηση εάν εφαρμοστεί. Νωρίτερα σήμερα το Ισραήλ έχει βομβαρδίσει στόχους στην κοιλάδα Μπεκά, 120 χιλιόμετρα βορείως των συνόρων, το βορειότερο σημείο που έχει βομβαρδιστεί από τους Ισραηλινούς έως τώρα. Ο Νετανιάου με διάγγελμά του προς τους Λιβανέζους πολίτες στα αγγλικά τους καλεί να σταματήσουν να απομακρυνθούν από τις δυνάμεις της Χεζμπολάχ και όπως έχουμε δει και τα πλάνα έχει παρατηρηθεί μεγάλη κίνηση στους δρόμους από τον νότο προς βορρά. Άρχισε να απομακρύνονται. Από το Τελαβίβ. Σε ευχαριστώ. Ναι.